Κορομιλά, είσαι καλά? Τι είναι? Δεν κοίταξε τι καλά. Κοίταξε τι καλά. Το χαμόγελο φεύγει σαν Ποια είναι? Ξέρω, για πες μου εσύ. Ποια είναι? Για δες να καλά. Για ξαναδες να πιο καλά. Όπως βλέπετε κι εσείς, πετάει και Σίγουρα η κορομιλά. Να, ο πατέρας σου θα πετάει. Ω, πάμε Μόνο καλά. στο παππού σου και τέτοια. Ποια καλά είναι? Τίποτα, πώς σου λέει. Κάτι μόνο για τον παππού του γεροντότερο. Αλλά αυτή η κορομιλά είναι ούλα είπαμε. Δεν είναι η κορομιλά, για δες να πιο καλά. Ρε Κώστα, Με πίσω πάμε. Εγώ θα πίνα ένα καφεδάκι. Καφέ τέτοια ώρα, καλέ. φίλε η Ελένη μου θυμίζει κάτι γυναίκες που έχω δει σε μαλπίδες, ξέρεις. Κάτσε ρε παιδί μου. Θα χτυπήσει στη γωνία. Μαλπίδες, μαλπίδες. Πω, μαλπίδες. Μαλεδίπες. Έλα, μαλπίδες. Μαλπίδες. Ωπα! Δεν μοιάζεις. Είναι και αυτή η ίδια. Μιλάμε το πρόσωπο, μιλάμε Το δικό μου. καβάγια. Δεν ξέρω, κοίταξε, Κοίτα στο λιτό. δεν ξέρω τι είναι. Μαλβίδες. Ο Κώστας είναι δίπλα από τις Μαλβίδες. Είσαι Μαλβίδες? σε Σουαχίληση. Κώστα, Εκεί θα πάτε να μην μεταξύ. μην κάτσε να το εδώ. Μην Εσύ εδώ. χαλάσουμε τίποτα, Εδώ. Μην κάνουμε Εδώ σημαία. πάμε. Κοίτα εκεί ο Κώστας. Κοίτα εκεί ο Μπράβο. Κώστας. Χαμογέλασε. Κοφτά. Άσο να δω. Τζένι, αυτές έλα πάρε. Για Σε δες παρακαλώ. αυτές. Για δες. Τους έχουν τουλάχιστον πει Ναι, μόνοι. καφεδάκι φραπέ, Κώστα ή Νες? Να λες τι θέλεις, παιδί μου. Τα δύο παιδιά κυνηγημένα να πολύ καλά. Ναι, ναι. Ένα αυτή και Για τη Βιβί δεν έχω να πω τίποτα και ο φαινόμενο. Απαντού. Όχι, εδώ τι γίνεται. Τι ξυπνάς εδώ, καλέ? Κάθε πότε τα φοράς τα μήνυμα. Χάλια. Λέω κι εγώ. Απλώς αυτές είχαμε βγει και είμαι από χθες σπίτι του. Το έχει ξεμείνει. Περνάμε. Έχει ξεμείνει το μήνυμα, κατάλαβες, από χθες γι' αυτό. Baby, κοίτα τον Κώστα. Πού είναι ο Κώστας? Ποιος κοστίζει. Πού είναι ο νονός? Τι είναι αυτό, τι τούτ. Λάλε, παιδί. Αμέ. Πώς είναι λίγο μακριά είναι η τζάμα, η φόρμα. Κοίτα εκεί. Έλα εδώ. Ω, παλάκια. Βοβός και η μαμά σου παιδί. Ναι. Δεν τσέχεις δει τα σχολεία. Δεν ήμουν να δώσω. Ναι, τώρα. Τα γνωρίζω, σε έχεις τριμώξει ο Στάθης. Εσύ τι θέλεις? Εγώ την άλλη. Έχουμε χυμό. Αν μην τα μόσου. κι εγώ θέλω χειμώνι. Άννη. Ένα κλάμα παρακαλώ για το βίντεο. Έλα, Ναι, δεν ξέρω. την έχεις δει τώρα, δεν έχεις δει. Δεν έχω δει. Όντως έχει σγουρό, Μαρίτσα, και το έχει ισιώσει. Δεν έχω δει πουθενά σιγούβολη. Αλλά το έχει σγουρό το Μαρίτσα, απλώς και το ισιώσει. Το έχει ισιώσει. Επειδή ποιος είχε βάψει? Η Ελένη. Έλα ρε μεγάλο, που κάτω το χέρι. Χαζέ, κάτω το χέρι. Τζένι, μην χαλάσουμε τίποτα, Τώρα, δώσ' μου κλειστεί γυριάδες. Ναι, εμένα... Αυτή είναι του Κώστα. Του Κώστα είναι. Αυτή είναι η πατέρα του. Που τώρα η εκπαίδευση. Για να δούμε, Τζένι, Όχι, να έμαθες καλέ. να φυσάει. Η Τζέννη βέβαια, ξέρει να δει. Εγώ φυσάω. Κοίτα ένα άσο. Μπράβο, Κώστα. Στο θα άκουσες αδερφέ. Τώρα να το κλείσω εγώ. Έλα, ράφτε τώρα που είναι το τραγούδι. Περίμενε να ανάβουμε, παιδί μου. Να ακούσω. Να ακούσουμε. Εσύ θα το πεις. Α, δεν γίνεται, αυτός δεν ανάβει. Ρε Χριστό, δώσε μου τον άλλο εκεί πέρα δίπλα σου που είναι. Μείνε! Εγώ δεν θέλω να φάω από το χέρι σου, αγάπη μου. Γιατί θα χρησιμοποιούμε τα πιάτα. Σοπιούμε τα πιάτα. Από το τραβαστό την άλλη. Έλα ρε, baby. Λοιπόν, Μην με καταπιέζετε. Έλα. μισό λεπτό καλέ.
Λοιπόν, Να Γιάννη, είδες. Ωραίο χέρι. ακουστικότατο. Να ακούς. Γιατί εγώ το πάω σε αυτό. Να ακούς. Λοιπόν, έλα. Να ζήσεις μπεκούλι και χρόνια πολλά. Μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις τις γνώσεις στο φως και όλοι να λένε να ένα σοφός. Έλα. Σβήστε. Ζήστο. Μπράβο! Με λίγη βοήθεια. Τζένι, πάμε πάλι τώρα. Με λίγη βοήθεια καλά τα πήγαμε. Για κάτσε να βγάλουμε και το χεράκι. Τι ωραίος που είσαι με το κραγιόνι. Το κινομαγουλάκι. Κάτι τώρα εγώ να έχω. Καλή είναι το σιγουριά. ρούχο, παλαιρό. Ναι, πολύ Τι ωραία. είναι μεγάλη? Τι, θα σου φέρω. Σου λέει που μάθει. Γύρω τι γίνεται μέσα αυτό. Πήγαινε το μέσα στη μαμά. Καλά, κάτσε να το κλείψω. Τι κάνει μαρτοκεράκι, πήγαινε μέσα να σου βάλει μαμά άλλο κουτάλι μέσα. Δώσε στόμα, εντάξει. Δώσε στόμα. Κάτσε ρε. Έσβησα ρε Κώστα. Σβήστε με βρε Κάστα. Δεν πήρε ο Χρήστος. Δεν θα ψάξουμε να το δούμε. Δεν ξέραμε τι που θα γίνει. Μάλλον το μαράκι που θα γίνει. Το μπέκι του Τζένι την έχουμε τραβήξει πολλές φορές. Πού θα γίνει το ίδιο αυτό. Πώς θα ξέρει το μαράκι. Και πήραμε ρε μαμά το Χρήστο. Δεν είναι εκεί τώρα. Πού να πάει στη δουλειά. Παίρνω ξανά να ρωτήσουν τον άνθρωπο που είσαι. Τι έγινε? Κάπου δεν ρωτάμε αύριο. Πάτε. Πάω μέσα. Πάρουμε ξανά τον άνθρωπο που είσαι. Τι λες. Έλα από εδώ. Για το Χριστό. Με τον Χριστό. Α, στο τέτοιο θα πάτε. Το τζαμάκι. Στο ραγκά. Μες στο στόμα αυτό. Α, κακά αυτό το πειράζει ο μπαμπάς και το πειράζει η μαμά και το βάζει και στο στόμα. Το Καλά. πλέον. Το πλέον. Έχω βάλει τέσσερα. Έχω βάλει, θα πάρει το άλλο. Τι έχει βάλει. Βάζει τέτοια πράγματα. Δεν δεις. Κάνει τεστ στα μικρόβια. Κάνει στο μικρόβιο καλά λέει. Άιντε. Και όχι μόνο. Θυμίστε που γίνεται Και κάτι. όχι μόνο. Πώς θα πήγες Βλέπω και και λέει, τι γυαλί στα και του μάτια. λέει ο γιατρός δάνεισε μου κανένα αντίσωμα, του λέει ο γιατρός. Έλα. Όπα. Πάμε στη ίδια. Ας πήρες μαμάς μέσα. Στη μαμά. Τι έχει δει τώρα αυτός. Στυλό. Είδε γιατί όπως βλέπει κάτι κοιτάει. Όχι, καλά έτσι, δεν ακούει. Τι κάνεις Κωστάκη. Τραβάει το παιδί. Ρούλε. Τι έγινε. Τι έγινε. Γιατί. Κόψε κι άλλο και έχουμε να την πάρω. Για κάτι να. Σιγά, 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 σιγά. Καθόλου, να πάρεις να φάσεις. Τώρα που δεν Ναι, πίνεις. πάρε φάρει τώρα εσύ. Άστο, θα του δώσω. Πρέπει να βάλει την τούρτα με τα χέρια. Έλα τα μετέλω. Θα βουτήξεις όλη την τούρτα με τα Άρα χέρια. θέλει να πάει. Φέρε, άντε να θέσει το παιδί. Α, ωραία και κλάβα. Κράτα στράβα. Μπράβο, παιδί. Εξαιρετικός. Δεν είναι κοιτάξμα. Τα έχει πάνω πρώτα. Έλα. Ζενή. Δεν κοίτας άλλο εδώ. Μεγάλος είναι. Σκληρή να θα σου πω. Κοίτα πόσο μεγάλος. Άρε, παιδί. Γελά, γελά. Χάλια. Όλες ώρες και το σοβαρή είναι. Τι όλες ώρες σοβαρή είναι. Ναι. Σοβαρακρίες. Είμαστε, κάνουμε συγκριμάτες τώρα. Ποιος. Ο Νονές. Της πάει πολύ αυτό της πέσας. Είναι ωραίο. Της πάει. Σταρκή. Ε, Σταρκή. ναι, της πάει. Της πάει πολύ. Ε, Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό. Α, τι είναι αυτό που έχει θέσει ο Κώστας. Πώς τα πήρε, λέω, πόσο. Πώς το έμαθε και τα πήρε. Μπέμπι, μπέμπι, κοίτα με. Κοίτα με να μας κάνει μια φωτογραφία η Κατερίνα με κοιτιόμαστε. Θα κοιτάει το... Κάθε μέρα θα έρχεται και σπάει και ρούγα. Έλα, δώσ' σου. Πολλαπλά στον άνθρωπο. Άρα θα γίνει. Πού να μην το πάει. Τώρα σε εξηγεί από πού Δεν θα πάει. λέει λόγια. Ναι,
Η μαμά σήκωσε τον όρθιο να κάθεται στο καναπέ. Λοιπόν, σήκω καλέστα στα πόδια σου. Για που τα ύψο σου. Θα χορέψεις, baby, κοίτα, μια ωραία πεταλούδα. Τι συνεχίζουμε. Μπράβο. Έφερε τώρα. Ένα χρόνο. Ευγενούλα την Πως πέρασε ένας χρόνος, Ευγενούλα την έφερε στην τούρτα σου. Πρέπει να τα κρατήσω το νερό. Κώστα. Να πω κάτι για πλάκα. Να μην το δούμε φιλάρες. Δεν το πλέον. Δεν είναι ποτήρια καλή για το ψάρι, λέει. Ενώ στο είπα για πλάκα το λέω έτσι. Πολύ. Δεν το βλέπεις. Για πέρα. Τζένι, μη φας Γιατί άλλη. δεν πνίζει. Θα πονάει η δουλειά σου. Το νερό. Όχι πολλά. Είναι κι άλλα. Είδες που Πήραμε κι εμείς έτσι ένα μεγάλο, ένα... το ποτό σου και είναι η Τζέννη δίπλα. Πρωί, μαμά. Το πρωί που λέω. Η Τζένι που την κουβέντα σου. Ένα βράδυ που κάθεται εδώ έτσι το μαλάκι. Η μαμά. Σε διακοπές εμείς και το παράδειγμα που λέει. Πάρα το πάρα από το ράδιο. Κάτι να τραβάς, το αφιέρας και το πολύ ωραίο. Άρα να πάρει πίσω. Αλλά μέσα με παρέλυσαν. Θα πέρεις την κυρανά. Ναι, ναι. Για πόσο λέτε παιδιά. Τώρα στο Πάσχα να γίνει χρόνος. Ναι, είπαμε, κάναμε έτσι στο... σαν να μην το βαρύνει άλλο. Πρέπει 100%. 100%. Μετά το